Καλησπέρα φίλοι και φίλες, καλές γιορτές. Μόλις επιστρέψαμε στην Αθήνα. Κάτι που παρατήρησα πηγαίνοντας στη Θεσσαλονίκη και γυρνώντας, επειδή πήγαμε οδικός, είναι ότι την εθνική, τον Ε75 δεν τον κλείνουν οι αγρότες, τον κλείνουν οι μπάτσοι. Οι αγρότες αφήνουν τον κόσμο να περνάει. Αυτοί που κλείνουν τους δρόμους και δημιουργούν πρόβλημα στους ανθρώπους που μετακινούνται είναι οι μπάτσοι, είναι η αστυνομία. Δηλαδή και στο πάνε και στο έλα, άπειρες φορές πάνω στον Ε75 είχε μόνο περιπολικά τα οποία σε βγάζανε για να πας μέσα από τα κολοχώρια και τα καρντερίμια τέλος πάντων και τους χωματοδρόμους, και οι αγρότες δεν κλείνανε κανέναν δρόμο, ήταν η αστυνομία που τους έκλεινε. Τα συμπεράσματα δικά σας. Καλά Χριστούγεννα. Δεν ξέρω, ένας λίγο πιο πονηρεμένος από μένα μπορεί να έλεγε ότι προσπαθεί το κράτος να μας στρέψει ενάντια στους αγρότες που διεκδικούν τέλος πάντων τα δεδουλευμένα τους, που έχουν κάποια πολύ δίκαια αιτήματα και βγαίνουν οι άνθρωποι στους δρόμους να τα ζητήσουν. Ίσως κάποιος πιο πονηρός θα έλεγε ότι το κράτος προσπαθεί να μας ταλαιπωρήσει επίτηδες παραπάνω και να μας πει ότι φταίνε οι αγρότες, ώστε η υπόλοιπη κοινωνία να στραφεί απέναντί τους. Εγώ σας λέω απλά τι είδα. Τη ζωή δύσκολη στον δρόμο μου την έγαναν τα περιπολικά, όχι τα τρακτέρ.